Χωρίς πρωινό δεν ζείτε. Λοιπόν, σε παρακαλώ, σοβαρέψου γιατί τα πράγματα είναι σοβαρά. Όχι. Τι θέλετε? Θα σου πούμε. Τι ρώτησες? Λοιπόν, θέλω διαφημίσεις. Τι ρώτησες? Όχι, πες μου τι ρώτησες. Όχι, θέλω διαφημίσεις. Γιατί δεν μας λέει? Διαφημίσεις. Διαφημίσεις, καλημέρα! Καλημέρα. Το καλοκαίρι είναι εδώ. Εμείς είμαστε εδώ. Εμείς βρισκόμαστε στη Μαρίνα του Sunny Resort. Καλωσορίσατε. Ελπίζω να καταφέρουμε να σας περάσουμε αυτή τη θετική ενέργεια στο σπίτι σας. Ελπίζουμε να καταφέρνουμε να σας κάνουμε να καταλάβετε ότι το καλοκαίρι είναι εδώ. Αν και ο καιρός τώρα τελευταία δεν ήταν με το μέρος μας, όλα όμως έχουν αλλάξει. Ο ήλιος είναι εδώ, εμένα με έχει κατακάψει, αλλά συνεχίζω με το χαμόγελο γιατί η ενέργεια που παίρνω είναι πάρα πολύ μεγάλη. Μαζί μας είναι δύο τρελοί ταξιδιώτες. Ο Γιάννης και ο Αργύρης, ο Αργύρης και ο Γιάννης από το Μακεδονία TV. Δύο παιδιά, δύο πολύ καλοί φίλοι. Επιμένεις εσύ. Γιατί θα Στη Μαρκίζα πρώτο το όνομα. Είσαι ελεύθερη καρδιά μου. Δεν έχει αυτοκίνητο καρδιά μου. Δεν έχει αυτοκίνητο και εσύ είπα εγώ. Τι ερχόμαστε στην εκπομπή αυτή, πώς θα γυρίσουμε με τα πόδια, θα γυρίσουμε τώρα. Τρέχοντας ίσως, κολυμπώντας παιδιά. Αυτό είναι. Πού θα πας διακοπές? Τώρα τι είσαι, θα μου κάνεις συνέντευξη? Όχι, ερώτηση έκανα. Πού θα πας διακοπές? Μια απλή ερώτηση έκανα. Διακοπές εδώ, Σάνι. Ο κόσμος δεν πρέπει να γνωρίζει που θα πάει διακοπές? Λοιπόν, εσείς αυτός που ταξιδεύει, μάλλον εσείς είστε αυτοί που ταξιδεύετε, εσείς πρέπει να μας προτείνετε πού θα πάμε. Το καλύτερο που έχει να κάνει κάποιος είναι να πάει μια βόλτα προς την Αμερική, γυρνώντας να περάσει από Κούβα, αλλά άμα δεν έρθει στο Σάνι στη Χαλκιδική, δεν έχει δει τίποτα. Τα πήρε. Τα πήρε σίγουρα. Τα πήρα. Έχω εδώ ένα τσέκ. Να απαντήσω λίγο εγώ. Στο κρανίο πάντως όχι. Άκου, θα πάμε μαζί διακοπές ή εμείς που πάμε διακοπές? Ή κάνουμε γυρίσματα εννοείς, να καταλάβω, γιατί εξήγησέ μου λίγο. Λοιπόν, εσείς έχετε γυρίσει... Το τσέκ. Τέτοιο είδες εσύ. Κυρίες και κύριοι, ναι, μπορώ να συνεχίσω. Ιδού η απόδειξη. Μπράβο στο Σάνι. Άστα και μετά. Ευχαριστώ. Τα παιδιά έχουν γυρίσει ολόκληρη την Ελλάδα και κάνουν μια καταπληκτική εκπομπή από την οποία ενημερωνόμαστε, από την οποία μαθαίνουμε πληροφορίες για τα διάφορα μέρη, γνωρίζουμε μέρη εμείς που δεν έχουμε ίσως την ευκαιρία να πηγαίνουμε συνέχεια. Πες και άλλα καλά λόγια. Πες και άλλα καλά λόγια. Έλα τώρα, εσύ είναι 20 δίνουμε. Θα τη γλιτώσεις. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, η Ελλάδα είναι πραγματικά πολύ όμορφη σαν χώρα, έχει ομορφιές πολλές, αξίζει να πηγαίνει. Και στα παρασκήνια περνάμε πολύ ωραία. Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα, της σχιζοφρένειας που κουβαλάμε μέσα μας. Αυτό το αντιμετωπίζουμε σε όλα τα μέρη της Ελλάδος. Δεν υπάρχει φυσιολογικός Έλληνας, ρε παιδί. Δεν την αφήνετε. Δεν υπάρχει τελείως. Μα δεν υπάρχει, σου λέω. Γιατί το λες Γιατί αυτό? είναι όλοι οι άνθρωποι το χαμόγελο. Λοιπόν, το πιο τρελό πράγμα που σας έχει συμβεί. Δεν κάνει. Δεν το λέω. Το λιγότερο τρελό πράγμα που σας έχει συμβεί. Να το πω. Το είχα πει σε μια συνέντευξη. Κάτσε, περίμενε. Λοιπόν, πες το. Λοιπόν, είμαστε στην Κρήτη. Άμα κάτσω στο πάτωμα, τι κάτσε, περίμενε, ρε. Ναι, είμαστε στην Κρήτη. Και μπαίνει ο Γιάννης στην πισίνα, βγάζει τα κιλά του όλα και κάνει μπάνιο και κολυμπάει. Και εκεί που κολυμπάει μου φωνάζει και μου λέει ρε εσύ, ένα κινητό στον πάτο της πισίνας. Τρέχω εγώ, παίρνω φόρα, κάνω δουλειά, χλάτς, βγάζω το κινητό. Ο ήρωας. Όχι ο ήρωας, ένα κινητό, λέω κάτσε να μην βραχεί, κι άλλο. Βγάζω το κινητό, με το που το βγάζω το κινητό, ήταν τελευταία μόδα, τελευταία λέξη. Το βγάζω το κινητό, το ανοίγουμε στον ήλιο, το στεγνώνουμε. Το λέω το Γιάννη, ρε εσύ πάρε εκείνο το φίλο σου ένα τηλέφωνο να δούμε πώς θα λειτουργήσει. Και λέει, δεν έχω κινητό καρδιά μου, ήταν το κινητό του. Σοβαρά μιλάς. Σοβαρά, ναι. Όσο χαζό και να φαίνεται. Έκανες αυτό το πράγμα. Και εσύ τώρα γιατί γελάς επίτηδες, ρε εσύ, αφού ξενέρωτος. Αυτά ούτε εγώ τα κάνω. Καλά ρε φίλε, σου έχω πει ότι μόνος δεν θα μιλάς. Πας να μιλάω πρώτα εγώ και μετά μιλάς. Από τη ρίζα Ξανθός είναι. Μην το βλέπεις έτσι. Το βάφει. Αγαπιέστε πολύ μετά από πόσα χρόνια? Πού το ξέρεις? 20 χρόνια φιλία, ρε παιδί μου, αποφασίσαμε, κοίταξε να δεις. Επειδή δεν στέργει τον άνθρωπο στο σχολείο, κάναμε συνέχεια τα μαθήματα εξαιτίας. Από το σχολείο μας βγάλανε αποβολές, κοπάνες, πήγαμε κατασκήνωση, την έβαλε φωτιά, πήγαμε πρόσκοποι. Άντε να μην πω τι έκανε εκεί πέρα με τους πρόσκοπους. Άστα να πάνε, σου μιλάω. Μας διώξανε από τους πρόσκοπους. Τελικά μου λέει φίλε, θα πάρω τα βουνά. Εγώ λέω θα πάρω τη θάλασσα. Και έτσι από εκεί και πέρα αποκτήσαμε αυτό το ενδιαφέρον να μιλάω. Σε παρακαλώ, μην με διακόψεις αν θέλεις, αν είναι εύκολο κτλ. Σε μια εκπομπή δεν αφήνεις τον καλεσμένο να μιλάει συνέχεια. You know what you say. Here's the road, Jack. Sorry. Όχι, ελληνικά θα μιλάμε.
Ελληνικά. Για μιλάς ελληνικά. Μένουμε Ελλάδα, είναι ένα πρόγραμμα που πρέπει να το προβάλλουμε συνέχεια. Τότε γιατί μαθαίνεις κινέζικα εσύ? Το μαθαίνω κινέζικα, ρε, εσύ. Γιατί κοίταξε να δεις. Πρέπει να μείνεις imitationess original ό,τι κάνεις στη ζωή σου. Εσύ, ρε παιδί μου, είσαι μια φυσική ξανθιά. Δεν βάφεις τα μαλλιά σου, φαντάζομαι. Δεν πιστεύω να βάφεις τα μαλλιά σου, παιδιά μου. Δεν πιστεύω τίποτα. Ποτέ. Για σηκώ λίγο. Αν μπορείς να το σταματήσεις να μιλάει, θα σε βοηθήσω. Σε παρακαλώ, σηκώ λίγο. Επιβάλλει να σηκωθείς. Για ποιο λόγο? Πιτσιρίκα λέει για ποιο λόγο, ρε. Να δούμε λίγο το ύψος σου, ρε, κορίτσι μου. Λοιπόν. Μαθαίνω κινέζικα για να το παίζω Εδώ. Θέλετε να καταλάβετε ποιοι είναι αυτοί πραγματικά? Θέλετε να τους θυμηθείτε? Λοιπόν, 2 τρελοί ταξιδιώτες και σε λίγο θα τους σχολιάσουμε. Έλα, άνοιξε. Έλα και είναι και εύκολες οι σκηνές. Έλα, κοπελιά, μπορείς να μας βοηθήσεις? Ρε, η κοπελιά να μας βοηθήσει, ρε. Και κοπελιά, ρε, μες στα γρήγορα. Λέω, άμα ήταν καμιά κοπελιά μας θα μας βοηθούσε, ρε, έλα, ρε. Και άμα ήταν καμιά κοπέλη από την Κρήτη, έλα, θα μας έφερε και το αντίστοιχο. Τώρα εγώ από εδώ που πάει? Από εκεί πάει βόλτα. Ρε εσύ, αυτό μπορεί να γίνει και χαρταετός. Δεν μπορώ να δω από πού μπαίνεις μέσα. Πού βρήκες την τρύπα, ρε? Βάλτο. Την πρώτη ή τη δεύτερη? Στην πρώτη, από πίσω, εκεί. Άναπρα. Έχω πολύ μάκρος εδώ. Πρόσεχε με τις σκίσεις. Δεν πρόσεχε καταλάβω. Δεν μπορείς να περάσεις μια τρύπα. Βρήκα μια τρύπα. Το έβαλα. Άντε καλή νύχτα. Εσύ, έλα. Θα μας πεις τελικά το πρόγραμμα της ημέρας. Για αύριο? Βέβαια για αύριο.